Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη gaming βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft, αλλά πριν ξεκινήσουμε κάντε like, πατήστε εγγραφή και πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε Minecraft, για κάποιο λόγο είναι η beta version και ξεκινάμε και πατάμε επόμενο. Ας παίξουμε στη δημιουργική λειτουργία. Πάμε λίγο να μπούμε και να παίξουμε. Περιμένουμε να μπει και έρχομαι. Ωραία, μπήκαμε. Λοιπόν, έχω να παίξω πάρα πολύ καιρό Minecraft στο κινητό και είναι η πρώτη φορά που παίζω μετά από δεν ξέρω κι εγώ πόσο καιρό. Δώστε μου λίγο να δω κάτι ρυθμίσεις. Λοιπόν, για το joystick μου θέλω να δω. Πού είναι εδώ, εκείνο. Λέγει λειτουργίες παιχνιδιού, δεν μ' αρέσει αυτό. Πάμε. Οπα, το game κολλάει λίγο. Λοιπόν, μπορούμε να πάρουμε διάφορα υλικά για να χτίσουμε το σπίτι μας. Εγώ θα χτίσω για αρχή κάτι απλό, οπότε πάμε να βρούμε μια περιοχή από εδώ κοντά. Ωραία, κάπου εδώ πιστεύω είναι καλά και πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Στο επόμενο part εννοείται θα παίξω με controller. Τώρα δεν το έχω εύκαιρο, γι' αυτό παίζω με το joystick. Θα ξεκινήσω για αρχή να χτίζω το πάτωμα του σπιτιού μου. Ίσως να βρω και ένα άλλο υλικό που θέλω. Εδώ, ωραία. Εδώ θα είναι τα σκάλια.
Μισό λεπτό. Εδώ θα μπαίνουμε έτσι και ένα λεπτό. Θα το κάνουμε κάπως έτσι εδώ. Κυκλικό κάπως, όπως βλέπετε. Ωραία. Και όπως μπορείτε να δείτε, χτίσαμε ήδη το κάτω μέρος του σπιτιού. Οπότε λοιπόν θα το καλύψουμε και αυτό θα είναι το πρώτο part από το series μας που λέγεται χτίζω το δικό μου σπίτι στο Minecraft. Θα φτιάξω σύντομα και την playlist που θα έχει όλα τα parts μέχρι και το τελευταίο που θα είναι ολοκληρωμένο και θα είναι το final part. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα να βάλουμε τα blocks. Ωραία. Η σειρά θα λέγεται I build my own house in Minecraft. Αυτή θα είναι και αυτό είναι το part 1. Χτίζουμε σιγά σιγά λίγο το σπίτι. Ωραία. Το ολοκληρώνουμε. Θα βάλω και μια πορτούλα. Ωραία. Ωραία. Αυτό είναι το πάτωμα του σπιτιού, όπως μπορείτε να δείτε, και σιγά σιγά θα φτιαχτεί, αλλά για τώρα, για αυτό το part,
Θα φτιάξουμε αυτό και πάμε να βρούμε τώρα μόνο μια πορτούλα. Θα κάνω κάτι τελευταίο, θα πάρω εδώ ένα τέτοιο μπλοκ και θα βάλω 2 blocks που αυτά τα blocks θα συνδεθούν για να φτιάξουμε το παράθυρο, εννοώ το παράθυρο, το τοίχο του σπιτιού. Αυτό, ωραία, και εδώ πολύ ωραία, εδώ αλλά όχι, εντάξει, και εδώ ένα τελευταίο και ορίστε. Λοιπόν, εδώ θα κλείσουμε, φίλοι μου, το σημερινό πρώτο part. Λοιπόν, δώστε μου λίγο να κατέβω κάτω. Ωραία, θα χορέψουμε. Ωραία. Και ναι, θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι την επόμενη φορά. Wait, εδώ κάτι. Δεν είναι εκεί. Πάμε πάλι ρυθμίσεις. Να δω κάτι. Ωραία, εντάξει, το είδα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο. Bye bye.